Στις 11 η ώρα ο ΕΛΓΑ τράβηξε τα χρήματα από τους παραγωγούς. Το μεσημέρι, μετά τις 12, στον μπλόκο της Καρδίτσας, οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι είχαν σύσκεψη και αποφάσισαν, μετά και από αυτές τις εξέλιξεις, αλλά και από τις τοποθετήσεις του Πρωθυπουργού στην Βουλή, ότι πλέον δεν υπάρχει κανένα σενάριο, κανένα ενδεχόμενο, τουλάχιστον με τα τωρινά δεδομένα, να γίνει διάλογος με την κυβέρνηση. Σε λίγες ώρες, στις 7 το απόγευμα, εδώ στα διόδια του Λόγου, έχουν σύσκεψη και η παραγωγή από τα Τρίκαλα και νομίζω ότι η κατάσταση προς εκεί βαδίζει και για το μπλόκο, ενώ φυσικά και της αυριανής πανελλαδικής συντονιστικής των μπλόκων στον Λευκών Ασερών, εκεί όπου αναμένεται να αποφασιστεί και η κλιμάκωση των κινητοποιήσεων. Δίπλα μου έχω τον Παύλο Σπυρόπουλο, είναι μέλος της Συντονιστικής Επιτροπής του Μπλόκου των Τρικάλων και νομίζω ότι έχει πάρα πολλά να μας πει σχετικά με τις τελευταίες εξελίξεις, αλλά και με το τι ακολουθεί από εδώ και πέρα. Γεια σας και από μένα, κύριε Χαριτάτο, σε εσάς και τους τηλεθεατές σας. Καλησπέρα σας. Δυστυχώς για μία φορά ακόμα η κυβέρνηση έδειξε το πραγματικό της εαυτό. Έδειξε με τις προθέσεις της ότι δεν θέλει να γίνει αυτός ο περιβόητος διάλογος. Εμείς από την πρώτη στιγμή που βγήκαμε στον δρόμο του αγώνα το είπαμε ξεκάθαρα ότι όταν η κυβέρνηση και ο κύριος Μητσοτάκης κουραστεί να μετράει χιλιάδες τρακτέρ στον δρόμο του αγώνα από τον Εύρο μέχρι την Κρήτη, τότε πραγματικά θα έρθει η λύτρωση. Δυστυχώς όμως, προφανώς έχει χάσει το μέτρημα ο κύριος Μητσοτάκης και αυτό το πράγμα το είδαμε εχθές το βράδυ με το πιο καθαρό τρόπο. Η κυβέρνηση έδειξε πραγματικά ότι δεν θέλει να λύσει το πρόβλημα. Είδαμε χθες το βράδυ, κύριε Χαριτάτο, ότι ο ΕΛΓΑ τράβηξε χρήματα από τους λογαριασμούς των αγροτών, κτηνοτρόφων κτλ. Χωρίς να γίνει πληρωμή της νέας ενίσχυσης. Αυτά τα λίγα χρήματα, εν πάση περιπτώσει, όσα έχουν μείνει από τους φραπέδες, τους χασάπιδες, την πόρση κτλ. Αυτά που ήταν να πάρουμε, να μπορέσουμε να πληρώσουμε υποχρεώσεις, οι οποίες υποχρεώσεις είναι πάρα πολλές. Αντιλαμβάνεστε ότι τα χωριά μας εδώ στην περιοχή έχουν ερημώσει. Δυστυχώς έχουν δημιουργήσει χωριά φαντάσματα με αποτέλεσμα πάρα πολλοί νέοι άνθρωποι να έχουν βγάλει διαβατήρια και να μεταναστεύσουν στο εξωτερικό. Άρα λοιπόν δείχνει η κυβέρνηση και ο ίδιος ο Μητσοτάκης ότι η πρόθεση δεν είναι να λύσει το πρόβλημα που είναι τεράστιο στο πρωτογενή τομέα, είναι να πετάει την μπάλα στην εξέδρα, να κάνει έτσι ότι προσπαθεί να λύσει τα ζητήματα, αλλά ουσιαστικές απαντήσεις στα 5 σημεία που έχουμε βάλει και σαν κόκκινη γραμμή δεν έχουμε πάρει μέχρι τώρα. Κύριε Σπυρόπουλο, θέλω να σας πούμε πριν πάμε και στον κύριο Τσαλουκίδη και στους εκλεκτούς καλεσμένους ότι από χτες αργά το βράδυ, μετά τις 11 περίπου, μέχρι και τα ξημερώματα, είχαμε εκατοντάδες μηνύματα και στους προσωπικούς λογαριασμούς. Και εγώ και η Αλεξάνδρα που δίνουμε, γιατί δίνουμε και τους προσωπικούς λογαριασμούς στο Instagram. Και μας στέλνετε απευθείας γιατί πλέον μας θεωρείτε. Για να έχουμε και μια άμεση. Είμαστε μια παρέα που αγωνιά για το κοινό καλό. Έτσι, αυτό θέλω να πω. Εκατοντάδες μηνύματα που δίπλα από τον άδειο λογαριασμό ή το αφηρημένο ποσό που έχει αφαιρεθεί, γράφεται τι μέρα θα τρέξει. Δηλαδή, δεν μπορώ να ταΐσω τα παιδιά μου. Δεν μπορώ να πληρώσω τα χρέη μου. Θα μου χτυπήσει την πόρτα σήμερα δικαστικός κριτήρας. Δηλαδή, λέτε, κάθε μήνυμα είναι και μια προσωπική ιστορία, μαρτυρία που πρέπει, τι να σας πω, ξεπερνά τη λογική. Δηλαδή, εδώ διαβάζεις μόνο απόγνωση και απελπισία. Και απορεί κανείς. Αυτά τα μηνύματα δεν φτάνουν σε αυτούς που έχουν την ευθύνη να διεκπεραιώσουν σωστά οτιδήποτε σε ένα καυτό περιβάλλον που μυρίζει μπαρούτι. Τόσο αδιάφοροι είναι, πραγματικά, τόσο τεμπέληδες είναι, τόσο ανεπαρκείς ή τόσο σίγουροι ότι ό,τι και να γίνει στο τέλος της ημέρας θα παραμείνουν στις θέσεις τους. Γιατί μπορεί να είναι και αυτό. Έτσι, όπως ακριβώς το λέτε είναι, κύριε Χαριτάτο, δυστυχώς η κατάσταση είναι τραγική. Πραγματικά. Δηλαδή, αυτοί που ζουν σε ένα μικρό κόσμο, σε ένα γυάλινο πύργο, στο Κολονάκι και στη γύρω περιοχή, δεν αντιλαμβάνονται ότι η Ελλάδα, ότι η επαρχία, ότι οι πόλεις, ότι τα χωριά μας ερημώνουν. Δηλαδή, τι θέλουν, να έχουμε μια ολόκληρη χώρα με 2 μεγάλες πόλεις και ο υπόλοιπος κόσμος τι θα κάνει? Δηλαδή θα φύγει στο εξωτερικό και εδώ θα γεμίσουμε λαθρομετανάστες. Κύριε Σπυρόπουλε, να μας πείτε όμως κι αν έχει, ξέρετε κάτι. Ναι, επειδή λέμε το πρόβλημα και είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε, ξαφνικά να βλέπουν οι άνθρωποι ότι αδειάζουν οι λογαριασμοί τους γιατί θα έπρεπε να τραβηχτεί, να πάρουν το υπόλοιπο της εισφοράς από τον ΕΛΓΑ.
Τι γίνεται όμως τώρα, γιατί είπανε για αυτό το τεχνικό πρόβλημα. Εμείς δεν έχουμε δει κάποιον βέβαια να αναλαμβάνει την ευθύνη και θα έπρεπε μάλλον. Από τη στιγμή που υπήρξε ένα ζήτημα που ταλαιπώρησε τους αγρότες που είδαν στα μπλόκα, θα θέλαμε να ξέρουμε ποιος είναι υπεύθυνος για όλη αυτή την ταλαιπωρία. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον όμως, δόθηκε τελικά λύση. Διότι να φτάσουμε λίγο και στην ουσία των πραγμάτων. Μπήκαν χρήματα στους λογαριασμούς σας. Συνομιλήσατε με άλλους αγρότες. Διορθώθηκε το θέμα. Δεν έχουμε καμία απάντηση από κανένα επίσημο πρόσωπο όσον αφορά την κυβέρνηση να μας πούνε πόσα χρήματα ακριβώς βάλανε σήμερα στο λογαριασμό μας, αν υπάρχει αν είναι εξόφλιστο χρημάτων που περιμένουμε από την ενιαία ενίσχυση, αλλά ήθελα εδώ με την ευκαιρία που μου δίνετε να πω ένα συγκεκριμένο πράγμα. Βεβαίως και έλεγα είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα, από εκεί και πέρα όμως είναι σταγόνα στον ωκεανό. Το τεράστιο πρόβλημα που έχει σήμερα ο πρωτογενής τομέας είναι αυτό που ζητάμε όλοι με μία φωνή, θέλουμε στρατηγικό σχέδιο για τα επόμενα 5-10 χρόνια. Ακριβώς. Αυτό το πράγμα δυστυχώς η κυβέρνηση και ο ίδιος ο Μητσοτάκης δεν μας απαντάει και πετάει την μπάλα στην εξέδρα. Εμείς ουσιαστικά θα βγαίνουμε κάθε χρόνο και θα ζητάμε ελεημοσύνη από τον εκάστοτε πρωθυπουργό να μας δώσει 20-30 ευρώ για να βγάλουμε γιορτές και μετά τι γίνεται, το πρόβλημα είναι μπροστά μας. Εμείς το έχουμε πει εδώ και πάρα πολύ καιρό και ξεκινήσαμε από τον ΟΠΕΚΕΠΕ. Όταν δηλαδή γινόταν το μεγάλο πάρτι, το μεγάλο σκάνδαλο και αν δεν έβγαινε η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, η κυρία Κοβέση, να καταγγείλει αυτό το πράγμα, δυστυχώς δεν θα είχε βγει τίποτα απολύτως. Εδώ καλούμε την κυβέρνηση επιτέλους σοβαρά να βγει με ξεκάθαρο πρόγραμμα, με ξεκάθαρες απαντήσεις στα ζητήματα που αφορά πλέον το πρωτογενή τομέα. Είναι πλέον ζήτημα επιβίωσης. Ο αγροτικός κόσμος ξεκληρίζεται. Είστε σαφείς, οι κτηνοτρόφοι σκοτώνουν καθημερινά. Ενημερωμένος και καθημερινός, κύριε Τσαλουκίδη. Ξεκάθαρος. Να πάμε στον κύριο Τσαλουκίδη. Περιμένουν και στους ευζώνους, κύριε. Εμείς, κύριε Τσαλουκίδη, όλο το βράδυ με την Αλεξάνδρα και τα υπόλοιπα παιδιά της παρέας που έχουν το διαδίκτυο, την επικοινωνία με τους τηλεθεατές, πιστέψτε, αυτά μπορεί να παρεξηγηθεί, πώς θα το πω, αλλά δεν κοιμηθήκαμε το βράδυ με την έννοια ότι όταν σου λέει άλλος δεν ζω, πεθαίνω, δηλαδή δεν είμαι καλά, δεν έχω να φάω, δεν πέφτει να κοιμάσαι. Αυτοί που ξέρουν ότι χτες κάποιοι άνθρωποι απλά δεν πληρώθηκαν, τους αφαιρέθηκαν και τα τελευταία ποσά. Κοιμήθηκαν μια χαρά, ξάπλωσαν ωραία, άλλαξαν πλευρό. Ήταν ωραία το πρώτο ξύπνημα. Πήγανε για μπράουνς. Λοιπόν, κύριε Τσαλουκίδη. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Εγώ εχθές 11 η ώρα το βράδυ ξαφνικά βλέπω μια ανάληψη από το λογαριασμό μου 5.300 ευρώ. Συγκοπή. Και το τράβηξε ελγά. Δεν είχα πληρωθεί βασική ενίσχυση καθόλου. Αδερφάκο, είσαι χορηγός εσύ. Είσαι ωραίος. Εσύ δεν είσαι και χορηγός του ελγά.